Καλημέρα κύριε Παναγιωτίδη. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Ναι. Εμείς πάντα έτσι σε καλούμε να ακούσουμε και την άποψη τη δική σου. Ένας έμπειρος τεχνικός, ένας άνθρωπος που γνωρίζει, έτσι παρακολουθεί και αποτυπώνει με σοβαρό και αποτελεσματικό τρόπο τις σκέψεις του σε εμάς. Θέλω να δούμε λίγο αυτή την εξέλιξη, αν θέλει να σημειώσει κάτι από τους αγώνες, από αυτό το ξεκίνημα από τη διεξαγωγή του κυπέλου. Σχετικά με την πρεμιέρα της πρώτης φάσης του κυπέλου της ΕΠΣ Πρέβεζας, Λευκάδας, νομίζω ήταν αναμενόμενα λίγο πολύ τα αποτελέσματα. Βέβαια πάντα οι πρεμιέρες κρύβουν εκπλήξεις. Πάντα κρύβουν εκπλήξεις, γιατί οι περισσότερες ομάδες προσπαθούν να ετοιμαστούν. Ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν ιδιαιτερότητες στο πρωτάθλημά μας. Παρόλα αυτά όμως τα αποτελέσματα ήρθαν σε σχέση με άλλες φορές φυσιολογικά. Μάλιστα. Εσείς, η ομάδα σας κέρδισε με άνηση, θα έλεγα, 3-0 τον Ίδρυ. Ναι, σύμφωνα πάντα με το σκορ, νομίζω είναι ένα καλό σκορ. Κάθε προπονητής θα λέει ένα τέτοιο σκορ στην ομάδα, έτσι ώστε να δοθεί η δυνατότητα να παίξουν και άλλα παιδιά. Εγώ αυτό που θέλω να πω για την ομάδα τη δικιά μου, εγώ την ανέλαβα στην περσινή περίοδο, στα play-out. Είναι μια ομάδα η οποία στηρίζεται σε ποδοσφαιριστές της Παλέρου και της ευρύτερης περιοχής, νεανική ομάδα, και προσπαθούμε να χτίσουμε σιγά σιγά την ομάδα, βάζοντας πρώτα το οργανωτικό κομμάτι και μετά το έμψυχο δυναμικό. Κινούμαστε σε δύο κατευθύνσεις παράλληλα. Η μία είναι η οργάνωση των ακαδημιών και η άλλη είναι να δημιουργήσουμε μια καλή ομάδα η οποία θα είναι ανταγωνιστική για το φετινό πρωτάθλημα. Αυτά είναι τα δύο σκέλη τα οποία πηγαίνουν ταυτόχρονα. Ναι. Υπεύθυνος και στα δύο αυτά σκέλη είμαι εγώ όσον αφορά το σχεδιασμό. Έχουμε κάνει ένα σχεδιασμό με τη διοίκηση. Ναι. Και είναι ένας τριετής σχεδιασμός. Πιστεύω ότι θα τηρηθεί αυτό το χρονοδιάγραμμα. Υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι το αντιλαμβάνονται και θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε την υπομονή και την επιμονή να υλοποιήσουμε αυτό το χρονοδιάγραμμα. Αν συμβούν αυτά, πιστεύω ότι θα κάνουμε μια καλή ομάδα και θα έχουμε έναν πολύ καλό υγιές σύλλογο. Ναι. Αυτό είναι το όνειρό μου και το όνειρο της διοίκησης που το υλοποιούμε από κοινού. Ναι. Καταρχάς, για να πούμε, πέρσι η ομάδα κινδύνευσε να πέσει στη β' κατηγορία. Φέτος έχει ενδυναμωθεί η ομάδα? Σε σχέση με πέρσι, ναι, έχουμε κάνει ποιοτικές μεταγραφές πάνω στον άξονα. Πήραμε τον Καντάτη, τον Στάθη, ο οποίος ήταν ένας πολύ καλός θεματοφύλακας και έπαιζε σε αξιωματούχα κατηγορία από τον Αιγινιακό. Τον Μπάτζο τον Παντελή, που όλοι τον γνωρίζετε, έχει παίξει και στις ομάδες ΓΑΜΑ Εθνικής και τον είχε και παλαιότερα και έχω μια εικόνα για το συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή, για το ήθος του και την αγωνιστικότητά του, που ήταν και στο ΠΑΣ Πρέβεζα. Πήραμε πρόσφατα τον Χονδρογιάννη, ο οποίος έπαιζε στο πρωτάθλημα της Ετωλοκαρνανίας και προέρχεται από ομάδες ΓΑΜΑ Εθνικής. Αυτές οι τρεις μεταγραφές μας έχουν δώσει το κάτι το παραπάνω μέσα στην ομάδα μας, βοηθάνε να παίξουμε ένα καλύτερο ποδόσφαιρο σε σχέση με πέρσι. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν θέλω να αλλοιώσω το χαρακτήρα και τη φυσιογνωμία της ομάδος. Σαφώς προηγούνται τα παιδιά από την Πάλερο και θέλουμε μαζί με αυτά να πάμε να οδηγήσουμε την ομάδα έτσι ώστε να έχουμε μια καλή πορεία στο φετινό μας πρωτάθλημα. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Μου έκανε εντύπωση η συγκέντρωση πολύ καλών παιχτών στην ομάδα του Μαραντοχωρίου. Έκανα ένα σχόλιο στην αρχή ότι αυτή η ομάδα δεν φαίνεται να έχει έτσι μια συνοχή. Αυτό είδα στο παιχνίδι με την ομάδα της Ένωσης. Εσείς τι πιστεύετε,
η τεχνική, δηλαδή η συγκέντρωση τόσο μεγάλων παιχτών σε αυτή την ομάδα μπορεί να αποδώσει, πώς είναι? Την έχετε δει καταρχήν στην ομάδα? Δεν την έχετε? Προσωπικά δεν έχω άποψη και δεν μπορώ να εκφράσω καμία άποψη ή να τοποθετηθώ υπ' αυτής της ομάδας. Νομίζω ότι για μένα είναι άκερο, δεν είναι σωστό ένας προπονητής να τοποθετείται και μια άλλη ομάδα που έχει ένα διαφορετικό σχετικό, μια διαφορετική φιλοσοφία. Νομίζω ότι ως προπονητής μιας άλλης ομάδας δεν πρέπει να το πούμε. Ωραία. Αποσύρω την ερώτηση. Πάμε σε μια ερώτηση που πρέπει να απαντήσεις και το θεώρησα πολύ σημαντικό και το είπα στην πρώτη μου εισήγηση για την πολύ μεγάλη μεταγραφή που πήρε η Παναγιωτίδου στην Σαντορίνη. Ένα ταλέντο πολύ μεγάλο για την Πρέβεζα και εν διάση περιπτώσει η εξέλιξη αυτή είναι πολύ μεγάλη για την ίδια, αλλά βέβαια και για μας εδώ στην περιοχή που η Παναγιωτίδου συμμετέχει στην πρώτη κατηγορία και θα παίζει και σε ευρωπαϊκούς αγώνες. Ποια είναι τα νεότερα στοιχεία που εσείς ίσως είναι και ανεψιά σας, το γνωρίζετε περισσότερο? Ξέρετε πολύ καλά, εγώ την Αναστασία παίρνω, την έχω ανεψιά μου, την έχω σαν παιδί μου. Ναι. Είναι ένα παιδί το οποίο δούλεψε πάρα πολύ, πίστεψε στον εαυτό της και εγώ αυτό που λέω συνεχώς είναι ότι πρέπει τα παιδιά να δουλέψουν, μόνο έτσι μπορέσουν να φτάσουν μέσα από την δουλειά ψηλά. Βέβαια υπάρχουν πολλοί άλλοι που πιστεύουν ότι μέσω άλλων οδών θα μπορούν τα παιδιά να προωθηθούν, εφόσον όλα πρέπει να στηριχθούν στη δουλειά. Η Αναστασία είναι ένα παιδί το οποίο είναι πειθαρχημένο, είναι ένα παιδί το οποίο του αρέσει η δουλειά και αγαπάει υπέρμετρα αυτό το άθλημα το οποίο κάνει σήμερα. Εγώ εκτιμώ ότι άλλαξε επίπεδο και πιστεύω ότι εκεί πέρα, λόγω του χαρακτήρα που έχει και του πείσματος που έχει και την προσωπικότητα που διακατέχει αυτό το παιδί, νομίζω ότι θα πάει ακόμα καλύτερα. Ναι. Εύχομαι να έρθουν όλα όπως τα έχει φανταστεί και όπως τα έχει βάλει στο μυαλό της. Γιατί πολλές φορές, ξέρετε, αυτά τα πράγματα ανατρέπονται, ναι, όταν καλά, κάνεις... Εντάξει, πάντως είναι ένα παιδί μικρό και ήταν πολύ μεγάλη είναι επιτυχία. Είναι ένα μικρό, ήταν μεγάλη επιτυχία. Θέλω να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους και το φιλαθλητικό δόντι της Πρέβεζας που την βοήθησαν. Και η κυρία Τέφα μου το είπε σήμερα και ναι, το επεσήμανε αυτό σαν πολύ μεγάλο γεγονός και γι' αυτό το λέω και εγώ σήμερα. Δεν το γνώριζα την εξέλιξη της Παναγιωτίδου, επειδή έτυχε να έχουμε μαζί μια... Θα κάναμε μια κουβέντα για την ομάδα σου εδώ, γι' αυτό τις ερώτησα κιόλας. Τελειώνει και ο χρόνος. Κυριάκο μου, να σου ευχηθώ ό,τι καλύτερο για την ομάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ότι έχεις κάνει... Και πάντα είμαι στη διάθεσή σας. Ναι, τον προγραμματισμό αυτό. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά και θα υλοποιηθεί αυτός ο στόχος και δικό σου και της διοίκησης των παιχτών για την επόμενη τριετία. Καλή σου μέρα, να είσαι καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Πάμε σε ένα διάλειμμα.